Γεια σας λάτρες του WWE, είμαι ο διαχειριστής αυτού του καναλιού WWE Fan Club, στο οποίο κανάλι θα σας ενημερώσω, θα ανεβαίνουν βίντεο που θα σας ενημερώνουν για οποιαδήποτε νέο του WWE υπάρχει, όπως για τη Raw, τη SmackDown, και θα ανεβάζω events όπως WrestleMania, τα οποία events δεν θα βρίσκεται αμέσως, θα περιμένετε μια εβδομάδα να ανεβούν στο YouTube. Εγώ θα κάτσω ψάχνω να τα βρω όλα τα events σε καλή ποιότητα, θα βρίσκω την καλύτερη ποιότητα για να καταφέρετε να τα δείτε. Αυτά τα βίντεο δηλαδή που θα θέλατε, που θα γίνουν τα πιο καλά και πιο σημαντικά βίντεο, θα βγαίνουν και θα ανεβαίνουν μία μέρα αφού μία ή δύο μέρες αφού έγιναν, επειδή δεν είναι εύκολο να τα βρεις. Επίσης θα να σας πω ότι σε αυτό το κανάλι θα ανεβαίνουν τα νέα επίσης με βίντεο. Θα ανεβαίνουν τα πιο σημαντικά βίντεο που έγιναν την εβδομάδα, τις εβδομάδες του μήνα, με WWE, Raw, SmackDown και διάφορα άλλα show. Επίσης, τι θα σας πω, το κανάλι αυτό δεν έχει εγκριθεί ότι είναι ένα αληθινό fan club, απλά ονομάστηκε fan club για το συγκεκριμένο λόγο, ότι θα βλέπετε τα νέα WWE και θα είναι λες και είσαστε σε ένα fan club που σας λένε τα νέα, θα σας ανεβάζουν events και άλλα πολλά. Αυτά από μένα. Έχει ανεβεί ήδη το πρώτο βίντεο του καναλιού. Βέβαια τα βίντεο που θα ανεβαίνουν τώρα θα είναι παλιά events, τα παλιά πιο σημαντικά events και title match και γενικά match, τα πιο παλιά και πιο σημαντικά, γιατί το κανάλι δημιουργήθηκε το 2013 και ως τώρα έχει γραφτεί μεγάλη ιστορία για την WWE. Ελπίζω να απολαύσετε τα βίντεο που θα ανεβούν τα πιο σημαντικά events ως τώρα, και μετά θα αφήσουμε κατευθείαν τα νέα του WWE και θα αρχίσουμε κατευθείαν τα νέα του WWE και θα γίνουμε κανονικά και τα events και τα νέα και τα πάντα. Αυτά από μένα. Ελπίζω να απολαύσετε τα βίντεο που θα ανεβάζω. Γεια σας!